Γεια σας, λέγομαι Νιουδάκη Μαριλένα και είμαι αντιπρόεδρος του ομίλου Bibas Investing Group. Σήμερα θα σας μιλήσω για τη νέα μέθοδο αγροτικής ανάπτυξης του ομίλου Bibas με τη μέθοδο των συμβολιακών εναλλακτικών βιοκαλλιεργειών. Είναι η μόνη ασφαλής επένδυση με εγγυημένη απόδοση, μηδενικό ρίσκο και σας ενδιαφέρει να ενταχθείτε στο πρόγραμμα γιατί εξασφαλίζεται γη υψηλής παραγωγικότητας. Επιδοτήστε με ποσοστό 35% στα πλαίσια της κοινοτικής αγροτικής πολιτικής. Επιχορηγήστε από την Ευρωπαϊκή Ένωση ως ομάδα νέων καλλιεργητών. Έχετε το δικαίωμα εργασίας εσείς και μέλη της οικογένειας σας και τέλος έως το 2020 θα δοθούν 18,8 δισεκατομμύρια ευρώ στους νέους αγρότες. Επενδύστε τώρα στο παρόν και το μέλλον της Ελλάδος στις συμβολιακές εναλλακτικές βιοκαλλιέργειες. Τηλεφωνήστε για εγγραφή στο 210 6033 934.